Ο Μάικλ! Ήταν το δικό του σπίτι και το δικό του αμάξι. Ναι, what the fuck, ρε. Ναι. Ships on bigger of the waves of scamming, barren summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning, rise and rain. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο επόμενο επεισόδιο του GTA 5 Let's Play. Το επεισόδιο 3 για την ακρίβεια. Μόλις τελειώσαμε τη βόλτα μας με τον Job και είμαστε έτοιμοι να δούμε τι επιφυλάσσει το μέλλον στον Franklin και πώς θα εξελιχθεί παρακάτω η ιστορία του παιχνιδιού. Να πάρουμε και κανένα φράγκο γιατί δεν μας βλέπω καλά. Σωστά, πρέπει να βγάλουμε μερικά χρήματα. Έχουμε μένει μόνο με $5. Όχι καλέ, τι $5 αφού είχαμε κλέψει μετά. Α, ναι, μετά τις ληστείες μας τα δύο μαγαζιά. 500, πόσο είναι, κάπου τόσο, τέλος πάντων. 1000 περίπου. Καταφέραμε και βγάλαμε. Ναι, σωστά, 900 κάτι, καλά λες. Και... Εντάξει, υπόσχομαι, δεν θα είμαι άλλο καλή Σαμαρίτισσα. Ναι, πρέπει επιτέλους, διότι το παράκανε την προηγούμενη φορά. $500 δεν τα βρίσκουμε στο δρόμο κάθε μέρα. Αλλιώς άμα είναι έτσι φέρε μου $500, 500 ευρώ. Λοιπόν, εγώ μόνο σε λίρες πληρώνουμε. Ναι, αγγλικές. Το βλέπουμε. Μπορεί να είναι κάλπικες, αλλά εντάξει. Μήπως κάνετε καλύτερα τουρκικές με τον πληθωρισμό που υπάρχει. Τέλος πάντων, μιλάμε πολύ, τους κουράζουμε. Άντε, πάμε στο βίντεο. Οκ, χωρίς άλλη καθυστέρηση, GTA 5, Part 3, απολαύστε. Είναι τύχη και ερωτηματικό και αποστολή. Αλλά θα πας και Ναι, συμφωνώ. και περιστατική της πόρτας. Ναι, όντως έχεις δίκιο. Choke you out with strong thighs, strong features in the face from the Winnie. Smoking dope, doing 360s in the Mini. She half Dominican and Trini. Try and be good tonight. Listen, no gangbanging, no jail time, no arrest, no lady boys, nothing inappropriate. Μια χαρά είναι η πόρτα, δεν μπορούσα να πεις. Έχει κλείσει την πίσω μεριά. Εγώ το βλέπω. Α, αυτή. Δεν φταίω εγώ. Από την μπροστινή μεριά, βρε. Έτσι. Γι' αυτό. Έτσι, μέσα στη μέση. Μα δεν το σταμάτησα εγώ. Αυτός το σταμάτησε. Πάλι αυτός ο χαζός. Α, όχι. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for him? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments. Just go and get it. The house is on Hampstead off Eclipse. It's an SUV. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? Gotcha, don't worry about it. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σε πολύ καλή κατάσταση. Πάμε λοιπόν να πάρουμε ένα αυτοκίνητο πίσω, το οποίο το είχαμε πουλήσει με δόσεις, ας πούμε, και δεν είναι εντάξει ο κύριος στον οποίο το πουλήσαμε, δεν είναι εντάξει, δεν πληρώνει τις δόσεις του και γι' αυτό πρέπει να τιμωρηθεί. Δεν έχει δεύτερη ευκαιρία για τον κανονισμό. Hey, did you change your mind? When I discovered that you betrayed me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month. Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog. Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief. Ο Λαμάρ φταίει, γιατί προφανώς του είπε ότι εσύ του πήρες. Δεν τρέπεται, λέω εγώ. Πού ρε φίλος να σου πετύχει. Τι βαράει ρε. Τώρα σου είπα ότι θα πρέπει να έχεις να Ναι, μέσα ναι, πρέπει να κάνουμε infiltrate το house. Πλούσιο σπίτι. Κάποτε θα μένουμε κι εμείς εδώ μια μέρα. Κάνει το wing του house, λέω, για την πόρτα φυσικά. Ναι ρε παιδάκι μου, λέω πως μπορούμε να... ορίστε, μια χαρά. Κρυφά όμως. Τώρα αφήνει sneak. Take out the gardener, δεν διαβάζεις παιδί. Πως δεν ακούει. Άτε πια βρούμε και βρούμε, μας έπαιξες. Άρα πρέπει κάπως να μπεις. Μμμ. Δεν νομίζω ότι να είναι τόσο πολύ. Είπα και εγώ θα άνοιγε τον γκαράζ. Εδώ είναι το γκαράζ. Από το Ναι, σπίτι από να μέσα βρεις. θα πρέπει να μπούμε, ναι. Το ξέρω. Παιδάκι. Άμα σκαρφαλώσεις πάνω. Το σκέφτηκα. Κάτσε να δούμε. Πως ξεχάσαν καμιά πόρτα. Climbing onto the car rail. Αυτό σκέφτηκε. Ναι. Ωραία. Homo, you're dead! Οπ. Dad! He said I had a massive... Εμάς. Πρόσεχε τα κυκλάκια στο πάρκο. Θες να πας κάτω. Λογικά. I still love him though. Sort of. Από εδώ. Thank you. Δεν νομίζω αυτή είναι η μπροστινή είσοδος. You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. Στο μπλε πρέπει να You're a πάμε. great student. Now just loosen up those hips. Okay. Δεν νομίζω. Αυτή είναι η μπροστινή είσοδος. Yeah, loosen them up. There you go. And Στο είπα. follow through. Πώς θα περάσουμε από μπροστά τους. Περνά από εκεί. I think I'm getting it. Εκεί. Φυσικά, αλλά... Μα αυτό είναι το ψι... Α, δεν χρειαζόντουσαν όλα αυτά. Okay, Amanda. Alright, now just follow through. Αυτό είναι το Ναι. μάτι. Ωραία, κλέψαμε λοιπόν το αυτοκίνητο με επιτυχία. Πες και το κλέψαμε, το πήραμε πίσω. Κάνουμε σαν νίκη ακόμα, δεν το Hey, συνδυάσαμε Simeon, τόσες. I got the ride, man. I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. Τι συμβαίνει. That's a 9mm semi-automatic pushed Oh, against Michael! your skull. Now look around. You just keep driving. Ήταν το δικό του σπίτι και το Hey, δικό του come on, αμάξι. man. This was a repo job. Guys behind Ναι, me what the fucking know. fuck ρε. Unlikely. Ναι. Sure, my son just got the car. And looking at the way you're Και going ήταν το about γιου this, του για την my ακρίβεια. guess, you're working a credit fraud. A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repos. I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Πω Yeah, πω, maybe τι one day ανατροπή we'll ρε have a παιδιά. beer, and I'll explain how the world really works. Who gives you the slip? A car dealer, dawg, by the name of Simeon Yeteri. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son. Don't worry. Me and Mr. Yetarian, we'll work this out. Ναι. Ξετέλεσα το work out. Μάλλον θα πάει να το σκοτώσει.
Πάντως γενικά δεν είναι πολύ συμπαθή το γιο του, αν θυμάσαι. Μα τον γιο του δεν συμπαθεί. Τον θεωρεί ρεμάλι, είπαμε. Δεν το θυμάσαι. Ναι, δεν το θυμάμαι. Απλά σου λέω και πάλι δεν πάει να είναι γιος του, οπότε... Hey man, it's Jess up here. Okay, stop the car. Pull up. That the place? Yeah, this the place, man. Whoa. Drive into it. Right through the fucking window. What the fuck? And fast. Or I'll put 2 rounds in the back of your skull and do it myself. Man, you can't be for real. Δεν παίζει ρε φίλε να μας βάλει να πούμε μέσα στο μαγαζί. Κοίτα, όχι, αλήθεια θέλει. Αυτό σου λέω. Let's go. Από το window. Έλεος. Franklin, what the fuck are you doing? Mr. Samuel, it's not exactly how it looks. I was Trump big for a job well done. Get out of here, kid. You motherfucker. Οπ, γίναμε αυτός. Τι έκανες ρε, το αυτοκίνητο του γιού μου ρε. You think you could take me for a ride? Τον βάρεσες, μία και μοναδική φορά που με βάρεσες, τελείωσες. Τελείωσες σου λέω. Έλα ρε, έλα σου λέω. Πάμε, ξανά, θες κι άλλη. Θες και μια κλωτσιά. Κοίτα ρε, πώς τους αποφεύγει. Αχ! Ωραία. Τέλος. You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth $5 grand a month to you? You fucking racist. Ναι, επειδή είναι Αρμένιος. Έτσι. He agreed to financing. I have his signature. Yeah, did he agree to have some punk break into my fucking house? I don't know. That kid might be a fucking idiot, but you are a fraudulent scumbag piece of shit. Αυτό είναι αλήθεια. Don't make me have to come back here. Του τάψε το αμάξι. Και είπε τον σκότωσε. Και τώρα είμαστε αμάξι. Όποτε θέλουμε αλλάζουμε εδώ πλέον. Ανάμεσα σε αυτούς τους δύο. Ναι. Ναι. Βλέπω καλέ, αν έχουμε τα ίδια όπλα και τα λοιπά. Πόσα λεφτά έχει. Δεν έχει τα ίδια, φυσικά είναι δυνατόν. 7 χιλιάρικα. Πάρε ένα μάξι τώρα. Οπ, το πιο σημαντικό απ' όλα, οι αποστολές. Ναι, άλλες είναι. Αυτές είναι ίδιες. Μάλλον βασικά... όχι, είναι πράσινες, δεν βλέπεις ότι είναι πράσινες. Άρα λογικά δεν θα μπορούμε να κάνουμε πράσινες. Πάμε λίγο στο shooting range. Θα πήγαινα με τον Franklin. Αλλά ας πάμε με τον... Βλέπεις ένα καλό αμάξι παρόλα αυτά. Ένα Mini Cooper. Έβρε με τους συναγερμούς πια. Hey! Είναι κάντρου. Άνοιβε! How can we not include this song? Sly Fox, let's go all the way. Ένα καμπριάκι λοιπόν. Είναι απλά, δεν νομίζω ότι από εδώ είναι. Έτσι μοιάζει, απλά. Κοίτα, όλα τα πράγματα είναι στη βρώμα εδώ. Πρώτα να δω αν μπορείς να αγοράσεις τώρα άλλα όπλα με αυτόν. Hey! Α, όχι. Α, μπορούμε να πάρουμε grenade. Εννοείς τίποτα εκτός από ένα σφύρι, μια σιδερογροθιά, η οποία είναι δυνατόν να κοστίζει όσο αυτά που έχουμε. Ποιος χαζός θα την έπαιρνε? Αυτή είναι σπασμένο μπουκάλι. Ένα μαχαίρι είναι χρήσιμο. Ελπίζω να μπορώ και με τον Franklin τα ίδια.
Και επίσης αλεξίσφαιρο πώς παίρνουμε, μάλλον από εδώ. Ήδη έχει διαφορετικά. Αχα, καλό. Δεν θα πάρω τώρα. Ναι, μόλις βγαίνουν στόχοι τους πετυχαίνουν γρήγορα και όσο πιο κοντά στο κέντρο. Μήπως πρέπει να τους καταστρέφουμε, λέει, τους στόχους. Μας λέει τους πόντους τώρα. Μία στον καθένα. Μπορείς να κάνεις, λέει, και κόμπα να τους πετύχεις. Δηλαδή έναν πίσω από τον άλλο. Α, και διαλέγω και όπλα. Εσύ τι λες, για διάλεξε ένα. Μωρέ, πήγαινε με το handgun πρώτα. Multiple static targets exit after one hit. Ναι. Μετά ξεκλειδώνεις τα άλλα, rank at least. Α, όμως σου λέει ποιο πάλι. Α, είναι κλειδωμένο. Α, μπορείς να τα ξεκλειδώσεις κάνοντας τα challenges όλα τα όπλα. Ναι. Βλέπεις τώρα που τα κάνεις συνεχόμενα, παίρνεις τον καλύτερο. Πρέπει να τα πήγαμε πάρα πολύ καλά. Gold λέει. Πάνω από gold. Είχαμε εμείς 2.900. Ω, recent score 3.099. Εντάξει. Τέλεια, έτσι. Ναι, α, πάμε challenge του. Να, τα καταφέραμε. Τι μετάλλιο θα πάρουμε? Έλα, γιατί bronze? Εντάξει, ήταν πιο δύσκολο, αλήθεια. Είναι one moving target και target extra automatically. Τι μας έχει από πριν? Πολύ δύσκολο. Μάλιστα, τα καταφέραμε και εδώ. Και ασημένιο κιόλας. Μπράβο. Μια χαρά.
Τέλεια. Μα ποιος είμαι τέλος πάντων? Ναι. Αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο. Σε δείξανε το δύσκολο. Επειδή δεν το περίμενα. Πετάμε απλά τα ακουστικά. Δεν χρειαζόμαστε κάδο. Κάδο λέω. Γιατί κάδο? Γιατί είπα βλακεία. Τρέχα λίγο. Δεν με αφήνει εδώ μέσα. Wow. You really are the spitting image of my older brother. Το ξέρω. Τι είπε? Κάτι για τον brother του. Και του είπα το ξέρω. Εγώ θα έλεγε ότι είμαι ο καλύτερος, ξέρω εγώ. Και λέει, είσαι ολόιδιος ο αδερφός μου ουσιαστικά. Τι έχετε πάθει με τις πόρτες? Ξέρεις τι. Θέλουν να το πάθουν όλοι. Α, να γυρίσουμε στον Φράγκλιν, εσύ λες, ή να συνεχίσουμε με αυτόν? Κάνε αυτό το site μέσα να θυμάσαι. Κάπου εδώ μέσα. You know, this car ain't quite the party. Δεν είναι γυναίκες αυτό. Δεν μπορείς να πάρεις εδώ πέρα. Πρόσθετες. Σε αυτό το μέσα στο συντριβάνι πρέπει να πάω. Όχι βρε, απ' την άλλη μεριά του συντριβανιού είναι. Το ξέρω, απλά λέω. Μπες μέσα καλέ. Στο συντριβάνι. Να, εκεί που είναι αυτός. Ναι, πάντως δεν είναι μέσα στο συντριβάνι. Α. Και γιατί να κάνεις όλο αυτό? Fear is a gateway drug to lies. Excuse me, sir. Can I talk to you for a second? The fuck are you talking about? I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about. I don't give a fuck about refund. They rigged the vote. I saw the Κάθεται και προσπαθεί να την κάνει παράνομη. Γιατί στο Λος Άντζελες μάλλον, γιατί αυτό ανήκει στην πολιτεία της Καλιφόρνιας, στην Αμερική είναι νόμιμο. This is tyranny by morons. Από ό,τι κατάλαβα. Save our economy. Τι και? You want a drag? Nah, I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. I grew it myself. Αυτό που ρίχνει ο Θεός, το μάνα. A passport to nirvana. Μάνα, a passport to nirvana. Μα αυτός δεν ήταν που ήθελε να τα κάνει παράνομα? Yeah, I smoke all day and I'm fine. I'm sure they're nothing serious, but I never let them get too. Είναι το μάνα αυτό. Oh, the fuck! Kill the alien. Πάμε! Βρωμοεξωγήινοι. Γιατί μας κάνουν επίθεση στη γη? Ναι. Μάνα, το μάνα μου έδειξε την αλήθεια. Μου άνοιξε τα μάτια. Ο Φράγκλιν πάνω δεν είχε πάθει. Γιατί δεν είχε πάρει μάνα. Είχε πάρει πατέρα. Όχι. Ωραία. Μη βαράς βρε σιχαμένε. Δεν θα με ελέγξεις, σατανά! Πού είσαι? Εκεί είστε! Ψοφίστε! Ναι! Δεν είναι από εκεί. The fear will be good this time. The fuck are you? Fuck get burns. My brain is melting. Πεθαίνω για
Μα και αυτή ατελείωτη είναι. Μα εγώ είμαι τα... Θα διπλάει τα κόκκινα. Τους διαλύσαμε ρε. Άιντε. And after that, you see, the liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. The fuck just happened? What are you talking about? We discussed globalization, the state. Stay the fuck away from me. What? But it's a good cause. Θύμωσε. Λογικό. Τα καταφέραμε τέλεια σε αυτό το mission. Και τώρα? Πάμε να πάρουμε το μαξάκι μας. I'm not letting any man tattoo his name on me. You're not wrong. You know, this car ain't quite the party bus. Some other time. Άκουσες τι. Τώρα πρέπει να πάμε να κάνουμε save. Και μετά να δοκιμάσουμε ένα δευτερόλεπτο να γυρίσουμε στον Franklin και να λήξουμε το επεισόδιο. Άρα έτσι θα ξεκινήσουμε να παίζουμε τένις. Είναι προφανώς. Ο Μάικλ συμμετείχε στη ληστεία. Έζησε, μάλλον καράτησε και μέρος των χρημάτων. Από τη ληστεία. Πολύ ωραίο αυτοκίνητο. Από ταχύτητα. Και εμφανισιακά, καλό είναι. Αυτή τη φορά δεν έχω ψήσει. Είναι αλήθεια. Ήταν κάπου. Βάλτε μέσα στο τεράστιο να φτιάξει. Να μας δείξει λίγο το σπίτι. Μάλιστα. Τώρα έχουμε γυναίκα, παιδί. 2 παιδιά. Έχει και μια κόρη που φώναζε Dad, ξέρω εγώ κάτι. Και πολλά ρούχα φαντάζομαι. Περπάτα λέει ανάμεσα στο σπίτι και θα βρεις διάφορες activities. Πού είναι αμάξι? Έχουμε κι άλλα. Ωραία παρκάρισμα. Είχε και μια κουραστική μέρα κι αυτός. Εντάξει, ευτυχώς. Είναι ένα νορμάλ τσιγάρο. Θα δούμε. Α, είναι, όχι. Είναι. Δεν μπορούμε να βλέπουμε ταυτόχρονα τηλεόραση. Πετάει τη στάχτη στο πάτωμα. Τι είναι? Α, είναι πουράκι. Look the other way, pal. We're fighting communists. Oh, ein hate these communists. They killed my father. Γερμανοί. Ναι. Μόνο αυτά έχει. Ναι. We've got a great night of television for you. God damn it. Πάει και μόνος του. Τέλος πάντων.
Λοιπόν, κάπου εδώ είπαμε θα κλείσουμε το σημερινό επεισόδιο. Θα πάω τώρα να κάνεις ένα save. Πήραμε πολλά λεφτά, ξεκλειδώσαμε ένα νέο χαρακτήρα. Πολύ σημαντικό. Ξαναλέω, τρομερή ανατροπή της ιστορίας για να μας ξανασυστήσει τον Μάικλ. Και... αυτό δεν είναι δικό σου δωμάτιο σίγουρα. Ναι. Ούτε αυτό. Αυτό όμως ναι, δεν μπορεί. Ωραία. Η γυναίκα του που είναι? Στη φωτογραφία. Τι άλλο επιφυλάσσει το μέλλον για τον Φράγκλιν και τον Μάικλ, και πότε θα μας ξανασυστήσει το παιχνίδι τον Τρέβορ και οποιονδήποτε άλλο χαρακτήρα. Ναι, όπως είπαμε, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like και share και κοινοποίηση, ναι, το κουδουνάκι, μας βοηθάει πάρα πολύ. Το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Τα λέμε. Και μην ξεχνάτε, LA King and Queen, for your entertainment, because you deserve it. Γεια σας.